Ανεξέλεκτες διαστάσεις λαμβάνει το φαινόμενο της παράνομης λειτουργίας παιδότοπων και κέντρων δημιουργικής απασχόλησης στην Κρήτη, όπως καταγγέλει στην Κρήτη TV ο Παγκρίτιος Σύλλογος Ιδιωτικών Παιδικών Σταθμών. Οι καταγγελίες αυτές έχουν ξεκινήσει περίπου πριν από 8 χρόνια. Όχι μόνο δεν είδαμε κάτι να γίνεται, το αντίθετο, αυτοί οι παράνομοι χώροι φυτρώνουν σαν τα μανιτάρια. Εσείς δεν ξέρετε δηλαδή ποια υπηρεσία είναι αρμόδια για τους παιδότοπους? Όχι, δεν γνωρίζω. Πρόβλημα που θυμίζει Λερναία Ίδρα, αλλά με τη διαφορά ότι κανείς αρμόδιος δεν σκύβει να διακόψει την παράνομη λειτουργία τους, παρά τις δεκάδες καταγγελίες οι οποίες ξεκίνησαν το 2006 με έγγραφες αναφορές προς τη Δημοτική Αστυνομία, όπως υποστηρίζει ο πρόεδρος του Παγκρίτου Συλλόγου Ιδιωτικών Παιδικών Σταθμών. Κάποιοι δεν έχουν καθόλου άδεια και πιστεύω ότι είναι περισσότεροι. Κάποιοι άλλοι έχουν άδεια κηλικίου. Και κάποιοι σοβαροί άνθρωποι έχουν άδεια παιδότοπου και λειτουργούν σαν παιδότοπο. Η πλειάδα όμως των παρανόμων λειτουργούν παρανόμως και εκτός ότι δεν έχουν άδεια, λειτουργούν και παρανόμως σαν παιδική σταθμή. Και το 2012 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου ενημέρωσαν τις υπηρεσίες πρόνοιας του Δήμου Ηρακλείου, χωρίς όμως κανένα αποτέλεσμα εδώ και 7 χρόνια. Όχι μόνο δεν έχουν χαρτί, δεν τους ξέρει κανείς στις υπηρεσίες. Κανείς. Είναι άγνωστοι για τις υπηρεσίες. Πρόσφατα, ένοικοι πολυκατοικίας με επισκέφθηκαν, μου είπαν ότι πέραν από την ενόχληση του ήχου της ώρας κοινής ησυχίας, έχουν αρχίσει και κατασκευάζουν στους υπαίθριους χώρους δικές τους κατασκευές για να αυλίζουν τα παιδιά εκεί που είναι το πάρκινγκ της πολυκατοικίας. Συνέπεια, όπως εξηγούν, αρκετοί παιδότοποι να λειτουργούν χωρίς άδεια, ενώ άλλοι παιδότοποι λειτουργούν και ως παιδικοί σταθμοί, με ό,τι κινδύνους ελοχεύουν για τα μικρά παιδιά σε ένα περιβάλλον που δεν έχει καν ελεγχθεί από τις αρμόδιες υπηρεσίες. Στο Ρέθυμνο που κλήθηκα να ελέγξω έναν παιδικό σταθμό, βρήκαμε τις παρανομίες, ζητήσαμε ανάκληση από το Δήμαρχο και περιμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα. Φυσικά, η χρόνη που λειτουργεί ο Δήμαρχος Ρεθύμνου είναι παράλογη. Καταγγείλαμε το συμβάν στις 20 του Αυγούστου, ο χώρος είναι ακόμα ανοιχτός. Πλέον δημιουργείται, εκτός των άλλων, μείζον θέμα σε ό,τι αφορά τους κανόνες ανταγωνισμού σε ομοειδείς επιχειρήσεις. Ο Παγκρίτιος Σύλλογος διαθέτει λίστα με 19 παράνομους παιδότοπους σε Ηράκλειο και Χανιά. Για το ζήτημα των αδειών εμπλέκονται δύο διαφορετικές υπηρεσίες στον Δήμο Ηρακλείου. Για τους παιδότοπους που διαθέτουν κουζίνα έχουν εκδοθεί 10 άδειες, όπως υποστηρίζουν στελέχοι από το τμήμα καταστημάτων. Ενώ για τους παιδότοπους που δεν διαθέτουν κουζίνα και λειτουργούν υπό τη μορφή μονάδας απασχόλησης βρεφών και νηπίων, δεν έχει εκδοθεί καμία άδεια. Από τη δική μας υπηρεσία δεν έχει αδειοδοτηθεί μέχρι τώρα καμία. Υπάρχει ένα κενό στο νόμο. Όταν ο νομοθέτης δημιούργησε το νόμο, που μπορεί να είναι πριν 10 ή και 20 χρόνια, κάποιες από τις διατάξεις αυτές, δεν υπήρχαν ούτε παιδότοποι ούτε δημιουργικές απασχολήσεις. Δεν ήξερα ότι χρειαζόταν άδεια, υποστήριξε πρόσφατα στην αρμόδια υπηρεσία ιδιοκτήτης Κέντρου Προσχολικής Δημιουργίας που λειτουργεί παρανόμως, ο οποίος δεσμεύτηκε ότι θα καταθέσει άμεσα τα απαιτούμενα έγγραφα. Καταγγελίες υπάρχουν και για έναν άλλο ιδιοκτήτη παράνομου παιδότοπου, όπου απασχολούσαν τα μικρά παιδιά χωρίς να έχουν ρεύμα για 3 μήνες. Τώρα είχα καταγγελία από ιδιοκτήτη, 4 ενίκια πλήρωτα. 3 μήνες ο χώρος λειτουργούσε χωρίς ρεύμα. Απορώ τι ψέματα έλεγε αυτή η ιδιοκτήτη. Χωρίς ρεύμα. Αμαυρώνουν και τον όρο του παιδότοπου. Οι περιπτώσεις πολλές με το σχετικό φάκελο να ανοίγει, μέχρι ότου οι εμπλεκόμενοι κινητοποιηθούν στο ευαίσθητο αυτό ζήτημα, το οποίο αφορά παιδικές ψυχές.